D13 Δημόσια Διοίκηση. Πάμε, παιδιά, να δούμε την ενδεικτική επίλυση της δεύτερης θεματικής μας εργασίας για το εαρινό εξάμηνο 2022-2023. Στο πρώτο μας ερώτημα, το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης ιδρύθηκε το 1989 και έχει την αποστολή να επιβλέπει το ραδιοτηλεοπτικό τομέα και το διαδίκτυο και να λειτουργεί σαν σύνδεσμος ανάμεσα στην κυβέρνηση και τους δημοσιογράφους. Σύγχρονα αποτελεί συνταγματικά κατοχυρωμένη ανεξάρτητη αρχή, σύμφωνα με το άρθρο 15 παράγραφος 2 του Συντάγματος, κατέχοντας τη νομική μορφή του νομικού προσώπου δημοσίου δικαίου. Ως ανεξάρτητη αρχή υπάγεται στην εκτελεστική εξουσία και ασκεί τον άμεσο κρατικό έλεγχο της ραδιοτηλεόρασης, ενώ ασκεί και σειρά κανονιστικών, αποφασιστικών και δικαστικών αρμοδιοτήτων κεντρικής σημασίας για τη δημόσια και ιδιωτική ραδιοτηλεόραση. Στο ζήτημα της αναγκαιότητας συγκρότησης του, το ΕΣΟΥΡΟΥ αποτελεί απαραίτητο φορέα ρύθμισης ζητημάτων λειτουργίας των μέσων μαζικής ενημέρωσης σε σχέση με το δημόσιο αγαθό των ραδιοσυχνοτήτων, αλλά και αρχή άσκησης ελέγχου σε μέσα με μεγάλη επίδραση και εμβέλεια στο κοινωνικό σύνολο, που οφείλουν να προάγουν την κουλτούρα και τον πολιτισμό αυτού. Πέραν της συνταγματικής του κατοχύρωσης, που διέπει και καθορίζει τη λειτουργία του, το νομικό πλαίσιο λειτουργίας του Εθνικού Ραδιοτηλεοπτικού Συμβουλίου καθορίζεται από τον νόμο 3051 του 2002 για τις συνταγματικά κατοχυρωμένες ανεξάρτητες αρχές, τον νόμο 2863 του 2000 και τους λοιπούς νόμους που διέπουν τη λειτουργία της ιδιωτικής ραδιοφωνίας και της τηλεόρασης. Είναι οι νόμοι 2328 του 1995, 3592 του 2007, 4339 του 2015. Ενώ η εσωτερική του λειτουργία και οργάνωση ρυθμίζεται με κανονιστική πράξη του ίδιου του ΕΣΟΥΡΟΥ, όπως άλλωστε συμβαίνει με όλες τις ανεξάρτητες αρχές. Σε ό,τι αφορά στον έλεγχο που ασκείται στο Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης, αυτό ως ανεξάρτητη αρχή δεν υπόκειται στην ιεραρχική υπαγωγή και τον άμεσο έλεγχο του πολιτικού συστήματος και διαθέτει σημαντική πολιτική, οικονομική και διαχειριστική αυτονομία. Ως ανεξάρτητη αρχή, το Συμβούλιο υπόκειται σε κοινοβουλευτικό έλεγχο νομιμότητας και σε δικαστικό έλεγχο των πράξεών του, με το δημόσιο να αναλαμβάνει την όποια ευθύνη προκύπτει από πράξεις και παραλήψεις του. Παραπάνω, αποτελεί την αμεσότερη μορφή ελέγχου που ασκείται στο ΕΣΟΥΡΟΥ, ενώ έμεση μορφή ελέγχου εντοπίζεται και στη διαδικασία καθορισμού της σύνθεσής του. Το ΕΣΟΥΡΟΥ αποτελείται από 9 μέλη, από τα οποία ένας ορίζεται ως πρόεδρος και ένας ως αντιπρόεδρος. Τα μέλη του Συμβουλίου εκλέγονται ύστερα από εισήγηση του Προέδρου της Βουλής και επιλέγονται από τη διάσκεψη των Προέδρων της Βουλής, εφόσον υπάρχει πλειοψηφία τουλάχιστον 4/5. Τα μέλη του ΕΣΟΥΡΟΥ είναι προσωρινά και χαρακτηρίζονται από επαγγελματική εμπειρία, συχνά δημοσιογραφική, επιστημονική κατάρτιση και προσφορά του στο δημόσιο βίο, καθώς και σε άλλους τομείς που σχετίζονται με το περιεχόμενο των επιμέρους αρμοδιοτήτων της αρχής. Η θητεία των μελών του Συμβουλίου είναι τετραετής και ανανεώνεται κατά τρόπο τέτοιο ώστε να εξασφαλίζεται η συνέχεια της λειτουργίας του. Αυτό δεν ισχύει για τον πρόεδρο και τον αντιπρόεδρο, οι οποίοι διορίζονται για πλήρη θητεία. Τα μέλη του ΕΣΟΥΡΟΥ δεν μπορούν να επιλέγονται για περισσότερες από 2 θητείες και σε περίπτωση θανάτου ή παραίτησης ενός εξ αυτών, νέο μέλος επιλέγεται και το αντικαθιστά. Πάμε στο ερώτημα 2. Σε ό,τι αφορά στον έλεγχο που το Εθνικό Ραδιοτηλεοπτικό Συμβούλιο ασκεί στο πλαίσιο της ελληνικής δημόσιας διοίκησης, αυτός αποτυπώνεται καταρχήν στο άρθρο 15 παράγραφος 2 του Συντάγματος, που ρυθμίζει τη φύση του ελέγχου που ασκεί το ΕΣΟΥΡΟΥ ως άμεσο κρατικό έλεγχο επί της ραδιοφωνίας και της τηλεόρασης. Με την έννοια του κρατικού ελέγχου, ο συνταγματικός νομοθέτης αποδίδει δικαίωμα εκπροσώπησης του κράτους και από τις ανεξάρτητες αρχές, οι οποίες, όπως και το ΕΣΟΥΡΟΥ, άλλωστε ασκούν τον έλεγχο αυτό ως εκφάνσεις του δημοσίου και του κράτους. Η αμεσότητα του ελέγχου δηλώνει ισχύ και δυνατότητα επιδράσεως εντονότερη από την εποπτεία που αφορά αυτοδιοικούμενους οργανισμούς. Γι' αυτό το λόγο, εξάλλου, δεν ορίζει το Σύνταγμα, σε αντίθεση με τους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης και τις ανώτερες σχολές, ότι είναι επιβλητέα η οργάνωση της ραδιοτηλεόρασης με τη μορφή νομικού προσώπου δημοσίου δικαίου. Αυτό, ωστόσο, δεν σημαίνει ότι η καθιέρωση μιας τέτοιας οργάνωσης δεν είναι επιτρεπτή. Σε κάθε περίπτωση είναι δυνατή, υπό την αναγκαία προϋπόθεση ότι θα προβλέπει για το κράτος δικαίωμα άμεσου ελέγχου και όχι εποπτείας. Είναι επιτρεπτή επιπροσθέτως και η οργάνωση ραδιοτηλεοράσεως ως νομικού προσώπου ιδιωτικού δικαίου, εφόσον πληρείται η προϋπόθεση της δυνατότητας άσκησης άμεσου κρατικού ελέγχου. Εξετάζοντας ειδικότερα τη φύση του ελέγχου που το ΕΣΟΥΡΟΥ ασκεί, καταρχήν διοικητική εποπτεία επί του ραδιοφώνου και της τηλεόρασης και των διαφόρων νομικών προσώπων δημοσίου και ιδιωτικού δικαίου που δραστηριοποιούνται σε αυτούς τους τομείς. Στην κατηγορία των καθηκόντων ή αρμοδιοτήτων διοικητικής εποπτείας και ελέγχου ανήκουν ιδίως τα εξής: η έκφραση σύμφωνης γνώμης για τη χορήγηση άδειας λειτουργίας ραδιοφωνικού ή τηλεοπτικού σταθμού ή παροχή συνδρομητικών ραδιοφωνικών και τηλεοπτικών υπηρεσιών.
ο έλεγχος της διαφάνειας των ιδιοκτησιακών σχέσεων στις επιχειρήσεις που λειτουργούν ραδιοφωνικούς ή τηλεοπτικούς σταθμούς ή παρέχουν τις ως άνω συνδρομητικές υπηρεσίες. Ο έλεγχος της στήριξης των τεχνικών προδιαγραφών, τη συχνότητα, τοπικά όρια εκπομπής, της λειτουργίας των ραδιοφωνικών και τηλεοπτικών σταθμών που έχουν καθοριστεί για τον καθένα από αυτούς στην άδεια λειτουργίας. Ο έλεγχος σεβασμού των πνευματικών και συγγενικών δικαιωμάτων πάνω στα μεταδιδόμενα από τους σταθμούς πνευματικά και καλλιτεχνικά έργα και τις διάφορες παραστάσεις και εκτελέσεις τους. Ο έλεγχος των μεταδιδόμενων δωρεάν από τους τηλεοπτικούς σταθμούς κοινωνικών μηνυμάτων, η συνεργασία με τις εταιρείες που διενεργούν έρευνες ραδιοτηλεοπτικής αγοράς και ιδίως μετρήσεις ακροαματικότητας και τηλεθέασης, ο λοιπός έλεγχος νομιμότητας που αφορά την τήρηση ενός πλήθους ειδικών όρων που θέτει ο νόμος για τη λειτουργία των ραδιοφωνικών και τηλεοπτικών επιχειρήσεων. Παράλληλα, το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης ασκεί επίσης προληπτικό και κατασταλτικό ή κυρωτικό έλεγχο σχετικά με το περιεχόμενο των εκπομπών. Ο έλεγχος αυτής της φύσης αφορά ειδικότερα τον έλεγχο των ενημερωτικών εκπομπών ως προς το αν τηρούν τις αρχές της αντικειμενικής, ισότιμης, πλήρους, μετριοπαθούς και αξιόπιστης μετάδοσης των πληροφοριών και των ειδήσεων, με τρόπο που να αναδεικνύει τον πλουραλισμό των απόψεων, να σέβεται τα πρόσωπα που τους εκφράζουν κτλ. Τον έλεγχο των πάσης φύσης, ενημερωτικών, ψυχαγωγικών και λοιπόν εκπομπών, ως προς το αν τηρούν τους κανόνες προστασίας των ανηλίκων τόσο κατά την παρουσίασή τους σε αυτές, όσο και με την αποφυγή έκθεσής τους σε βία, πορνογραφικά και άλλα θέματα που είναι ικανά να προσβάλλουν τη σωματική και πνευματική ηθική τους ανάπτυξη. Τον έλεγχο της πάσης φύσης εκπομπών ως προς το αν πληρούν τις υποχρεώσεις σεβασμού της ανθρώπινης αξιοπρέπειας, του ιδιωτικού βίου, της προσωπικότητας, της τιμής και της υπόλοιψης των πολιτών. Τον έλεγχο των πάσης φύσης εκπομπών ως προς το σεβασμό ειδικών κατηγοριών προσώπων για τα οποία ελοχεύει ο κίνδυνος κοινωνικού αποκλεισμού και ιδίως ως προς την κατεύθυνση αποφυγής διάδοσης ή ενίσχυσης τυχόν αισθημάτων ξενοφοβίας και ρατσισμού. Τον έλεγχο της μετάδοσης διαφημίσεων, ως προς την τήρηση των νόμιμων χρονικών ορίων και του αριθμού των επιτροπόμενων διακοπών ανά είδος εκπομπής, όσο και ως προς τον περιορισμό του περιεχομένου των διαφημιστικών μηνυμάτων. Τη συνεργασία με τις εταιρείες που διερευνούν έρευνες ραδιοτηλεοπτικής αγοράς και ιδίως μετρήσεις ακροαματικότητας και τηλεθέασης. Τη λήψη των κατάλληλων μέτρων για την εξασφάλιση υψηλής ποιοτικής στάθμης των εκπομπών και της πολιτιστικής ανάπτυξης της χώρας. Συνολικά, με βάση τα προλεχθέντα, το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης ασκεί προληπτικό και κατασταλτικό έλεγχο, ελεγκτικές, κυρωτικές και διοικητικές αρμοδιότητες, με τις τελευταίες να αποτελούν μια μορφή διοικητικής εποπτείας. Δύναται επίσης να επιβάλλει κυρώσεις και πρόστιμα με τη μορφή χρηματικών ποινών, ενώ θέτοντας και το πλαίσιο και τους κανόνες λειτουργίας του ραδιοφώνου και της τηλεόρασης, ασκεί επίσης κανονιστικές ρυθμιστικές αρμοδιότητες και τις ανάλογες μορφές ελέγχου. Εξετάζοντας τις διαφορές των αρμοδιοτήτων και των μορφών ελέγχου που το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης ασκεί σε σχέση με άλλα όργανα και φορείς της δημόσιας διοίκησης, μια πρώτη τέτοια διαφορά εντοπίζεται το γεγονός ότι αυτό ασκεί με διοικητική και κανονιστική ρυθμιστική αρμοδιότητα και συναφούς φύσης ελέγχους, δεν ασκεί ωστόσο ιεραρχικό και διοικητικό έλεγχο. Όπως κάνουν βέβαια άλλοι φορείς, καθώς δεν υφίσταται ιεραρχική σχέση μεταξύ ελεγκτή και ελεγχόμενου. Παράλληλα, το ΕΣΟΥΡΟΥ δύναται, όπως είδαμε, να επιβάλλει κυρώσεις και διοικητικά πρόστιμα, τα οποία κατ' ουσίαν αποτελούν πράξεις που κατά κανόνα αποδίδονται στη δικαστική εξουσία και στα διοικητικά δικαστήρια. Αφενός, οι παραπάνω πράξεις απέχουν από την κοινή πρακτική των λοιπόν διοικητικών οργάνων του κράτους, αφετέρου αποτελούν συνήθη πρακτική της δικαστικής λειτουργίας. Ωστόσο, το ΕΣΟΥΡΟΥ δεν αποτελεί όργανο αυτής, αλλά οι πράξεις του αυτές υπάγονται στις ελεγκτικές, κυρωτικές και κανονιστικές ή ρυθμιστικές αρμοδιότητες. Πάμε να δούμε και το ερώτημα 3, ένα πολύ χαρακτηριστικό και ευρύτερα γνωστό παράδειγμα απόφασης του Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης, που αφορά στην άσκηση των ελεγκτικών και κυρωτικών αρμοδιοτήτων του, αποτελεί αυτό της 3ης 11ης Νοεμβρίου του 2003, με τη σειρά «Κλείσε τα μάτια» του Χριστόφορου Παπακαλιάτη, για την οποία επιβλήθηκε πρόστιμο ύψους 100.000 ευρώ στον τηλεοπτικό σταθμό Μέγκα, με την κατηγορία ότι περιείχε απαράδεκτο και χυδαίο διάλογο και ότι παρουσίαζε μια ομοφιλοφιλική σκηνή, η οποία, σε εισαγωγικά, προετοίμαζε την ατμόσφαιρα για μια εκδήλωση ιδιόρυθμη έξω από την παραγωγική διαδικασία της ζωής. Η απόφαση αυτή πρέπει βεβαίως να ειδωθεί στο πλαίσιο εκείνης της εποχής και των τότε κοινωνικών και πολιτιστικών αξιών, αν και εξακολουθεί να αποτελεί μια μάλλον άδικη και υπερβολικά αυστηρή απόφαση, με γνώμονα τόσο το ύψος του προστίμου, αλλά και το ποιο είναι το περιεχόμενο της κρίσης του ΕΣΟΥΡΟΥ. Το ΜΕΓΑ προσέφηκε στο Συμβούλιο της Επικρατείας, το οποίο και ακύρωσε την επιβολή προστίμου, ενώ χαρακτήρισε την ενέργεια του Συμβουλίου ως αντισυνταγματική, καθώς σύμφωνα με τη δική του κρίση με τη σκηνή της έκφρασης ομοφυλόφιλης ερωτικής επιθυμίας, παρουσιάζεται μια υπαρκτή κοινωνική πραγματικότητα, η οποία σχετίζεται με μια συγκεκριμένη κοινωνική ομάδα μεταξύ των πολλών, οι οποίες συνθέτουν μια ανοιχτή και σύγχρονη δημοκρατική κοινωνία.
οι ερωτικές επιλογές της όχι μόνο δεν αποδοκιμάζονται από τη συνταγματική τάξη της χώρας, αλλά τουναντίον επιβάλλεται από τις διατάξεις των άρθρων 2 περί σεβασμού και προστασίας της αξίας του ανθρώπου και 5 παράγραφος 1 περί προστασίας προσωπικής ελευθερίας ως εκδήλωση ελεύθερης επιλογής των αποτελεσμάτων. Αυτή λοιπόν η απόφαση μας λέει ότι πρέπει να γίνονται επίσης απολύτως σεβαστές αυτές οι εκδηλώσεις και μπορούν να εκφράζονται στα έργα τέχνης, όπως εξάλλου οι ερωτικές επιλογές και ευαισθησίες και των υπολείπων ομάδων του πληθυσμού της χώρας. Άλλη περίπτωση όπου το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης προέβη σε άσκηση ελεγκτικών και κυρωτικών αρμοδιοτήτων, εντοπίζουμε επίσης την υπόθεση του τηλεπαιχνιδιού «Η Στιγμή της Αλήθειας», που προβαλλόταν στον τηλεοπτικό σταθμό Αντένα, για το οποίο τηλεπαιχνίδι την 3η 2 Ιουνίου του 2009 πάρθηκε η οριστική απόφαση για διακοπή της εκπομπής. Η κατηγορία του ΕΣΟΥΡΟΥ αφορούσε το σε ποιο βαθμό προσβάλλεται η ανθρώπινη αξιοπρέπεια και αν πράγματι οι ερωτήσεις είναι επιλήψιμες στην πλειονότητά τους ή αν το ανάρμοστο ύφος συνιστά μια γενικευμένη γραμμή της εκπομπής. Αυτό που θεωρήθηκε όμως από το ΕΣΟΥΡΟΥ ως το πιο σημαντικό είναι ότι με σκοπό να κερδίσουν οι παίκτες ένα χρηματικό ποσό απεμπολίζουν τα προσωπικά τους δεδομένα με στόχο το κέρδος και την αύξηση της τηλεθέασης. Και στις δύο παραπάνω περιπτώσεις, το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης άσκησε ελεγκτική κατασταλτική αρμοδιότητα, καθώς οι παραπάνω αποφάσεις ελήφθησαν μετά την προβολή επεισοδίων από τα ανάλογα τηλεοπτικά προγράμματα. Παράλληλα, ασκήθηκε και κυρωτική αρμοδιότητα του ΕΣΟΥΡΟΥ επί των δύο νομικών προσώπων ιδιωτικού δικαίου, δηλαδή των τηλεοπτικών καναλιών, που προέβαλαν αυτά τα τηλεοπτικά προγράμματα, αποδίδοντας σημαντικές κυρώσεις. Στην πρώτη περίπτωση αποδόθηκε κύρωση με τη μορφή διοικητικού προστίμου, ενώ στη δεύτερη ενός μάλλον αυστηρότερου διοικητικού μέτρου με τη μορφή της απόφασης για οριστικό τερματισμό της προβολής του εν λόγω τηλεοπτικού παιχνιδιού. Στην πρώτη περίπτωση, η δράση του ΕΣΟΥΡΟΥ δεν ευθυγραμμίστηκε με τα χρηστά ήθη και τις κοινωνικές πεποιθήσεις και αξίες μιας δημοκρατικής και φιλελεύθερης κοινωνίας και κράτους, μεροληπτώντας κατά κοινωνικών ομάδων. Ωστόσο, στη δεύτερη περίπτωση, το ΕΣΟΥΡΟΥ έπραξε με γνώμονα το δημόσιο συμφέρον και το επίπεδο πολιτισμού και αξιοπρέπειας που το κοινωνικό σύνολο πρέπει να απολαμβάνει. Εν γέννη, βέβαια, κριτική μπορεί να ασκηθεί στο πλαίσιο των ορίων ερμηνείας του τι είναι θεμιτό και δέον στη σύγχρονη ελληνική κοινωνία και στην αποβολή προσωπικών κρίσεων και αντιλήψεων που επιδρούν στην ευρύτερη κρίση του θεσμού.